Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να σας φτιάξω μία συνταγή την οποία την έφτιαχνε η μητέρα μου, η οποία βαριόταν. Κάποια στιγμή έφτιαχνε μία σταφυδόπιτα, αλλά έπαιρνε έτοιμο ζυμάρι από το φούρνο. Εγώ όμως θα σας το δείξω από την αρχή για να έχετε μία πεντανόστιμη σταφυδόπιτα ή σταφυδόψωμο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι χρειάζεστε να έρθετε στις ομάδες μας μαγειρικές απολαύσεις ή Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μία καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, όλες οι συνταγές, όπως ξέρετε και σας έχω ξαναπεί, γίνονται και στο μίξερ, γίνονται και στο χέρι. Απλά όταν δουλεύουμε με το χέρι θέλουμε 1 με 2 λεπτά παραπάνω από ό,τι θα κάνουμε με την κουζινομηχανή. Η συνταγή μας είναι χλιαρό νερό, 2,5 κούπες ή 625 γραμμάρια. Μία κούπα ανάμεικτο ελαιόλαδο και σπορέλαιο. Μπορείτε να βάλετε όμως και ελαιόλαδο σκέτο ή σπορέλαιο, ανάλογα τη γεύση που θέλετε να έχει. Με το ελαιόλαδο γίνεται λίγο πιο βαριά. Θα βάλω μία κούπα ζάχαρη, 240 γραμμάρια. 3 φακελάκια ξερή μαγιά, έτσι, 21 γραμμάρια. 3 κουταλιές του γλυκού γεμάτες κανέλα. Εδώ έχω αλεύρι για όλες τις χρήσεις, έτσι. 7 κούπες ή 1050 γραμμάρια. Πάμε ένα ζύμωμα για 2-3 λεπτά γιατί δεν έχουμε τελειώσει, έχουμε και συνέχεια. Λοιπόν, το ζύμωσα για 2-3 λεπτά, βλέπετε πως έχει βγει. Κολλάει πάρα πολύ, αλλά αυτό θέλουμε. Λοιπόν, σε ένα μπολ θα βάλω 200 γραμμάρια σταφίδα μαύρη, μπορείτε να βάλετε αν θέλετε και ξανθή, έτσι είναι ανάλογα τα γούστα. Συνήθως όμως το σταφιδόψωμο γίνεται με μαύρη. Θα βάλω μισή κούπα αλεύρι ή 75 γραμμάρια, μία καλή τσιμπιά αλάτι, λίγη κανέλα ακόμα για να κολλήσει στην σταφίδα, μισό κουταλάκι, για να κολλήσει στη σταφίδα και να δώσει γεύση ωραία. Ανακατεύουμε. Βλέπετε. Θα το ρίξουμε στο μείγμα μας. Συνεχίζουμε το χτύπημα για 1-2 λεπτά ακόμα ή στο χέρι για 3 με 4 λεπτά και είμαστε έτοιμοι. Η ζύμη μας είναι έτοιμη, βλέπετε. Δεν είναι σφιχτή σαν ζυμάρι, γι' αυτό και τη βάζουμε σε ταψί και όχι να τα κάνουμε ατομικά. Αν θέλετε να τα κάνετε ατομικά μπορείτε να βάλετε λίγο παραπάνω αλεύρι, έτσι. Ψεκάζω με λίγο ελαιόλαδο. Επειδή κάνει πολύ κρύο, έχω ανάψει το φούρνο μου στους 50 βαθμούς. Θα πάρω ένα μπολ. Ψεκάζω λιγάκι με ελαιόλαδο. Θα ρίξω το μείγμα μου μέσα και να σας πω μέχρι να το τελειώσει το ζυμάρι, όταν ήμασταν μικροί έφτιαχνε έτσι η κυρία Μαρία την φανουρόπιτα. Εγώ λοιπόν σαν μπουλούκος όταν μου την έδινε και τη μοίραζα, όπως ήταν τα κομμάτια πήγαινε και τσίμπαγα από τις μεριές όπου υπήρχε σταφίδα και τις έτρωγα για να μην με παίρνουν χαμπάρι. Λοιπόν, το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Θα το γυρίσουμε λιγάκι. Έτσι. Θα το σκεπάσουμε με πετσετούλα και θα το αφήσουμε να διπλασιαστεί για 30 με 40 λεπτά. Έτσι. Όταν είναι έτοιμο θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, 30 λεπτά μετά, κοιτάξτε, έχει αρχίσει και φουσκώνει καλά. Το βλέπετε. Θα πάρω ένα μεγάλο ταψί φούρνου. Έτσι, είναι 30 επί 40. Θα του βάλω ελαιόλαδο, καλύφω. Θα πάρω τη ζύμη. Κοιτάξτε, είναι. Αυτή η συνταγή, παιδιά, είναι φανταστική, να την φτιάξετε. Έτσι, μπορείτε μετά αν θέλετε να το κόψετε κιόλας και να το κάνετε και παξιμαδάκια. Γίνεται
φοβερή. Θα την απλώσουμε να πάει παντού τη ζύμη μας. Αφού απλώσαμε τη ζύμη μας καλά και έχει πάει παντού, μη σας φοβίζει το γεγονός ότι μπορεί στις γωνίες να μην έχει γεμίσει, θα γεμίσει αφού φουσκώσει. Λοιπόν, ένα ποτηράκι του κρασιού, χλιαρό νερό, μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη. Ανακατεύουμε να λιώσει η ζάχαρη και θα πασπαλίσουμε από πάνω για να κολλήσει το σουσάμι, να μην γεμίζει ο τόπος. Βάλτε το νεράκι, μην το λιπάστε, θέλουμε υγρασία. Όση υγρασία του δίνετε τόσο πιο αφράτο θα γίνει. Σουσάμι, βάλτε του μπόλικο να γεμίσει από πάνω. Θα του δώσει μια ξεχωριστή γεύση. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Θα αφήσουμε τώρα ένα 20 λεπτό να ξεκουραστεί η ζύμη μας και θα ανάψουμε το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις. Λοιπόν, 20 λεπτά μετά άναψα το φούρνο μου στους 200 βαθμούς αντιστάσεις και περίμενα να προθερμανθεί. Κοιτάξτε πως έχει φουσκώσει η πιτούλα, έτσι. Τη βάζουμε τώρα για ψήσιμο, θα σας πάρει περίπου μία ώρα. Λοιπόν, πάμε για ψήσιμο. Η πίτα μας είναι έτοιμη, μου πήρε λιγότερο από μία ώρα, έτσι μου πήρε γύρω στα 45 λεπτά. Βέβαια αυτό είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας, εσείς θα το δείτε. Πρέπει να το πατήσετε και να είναι μαλακωμέν ψημένοδε, έτσι. Θα το αφήσετε τώρα να κρυώσει καλά. Βλέπετε, ένας καλός τρόπος είναι να καταλάβετε γιατί ξεκολλάει από τα τυχώματα. Από εκεί μπορείτε να καταλάβετε ότι είναι ψημένο. Κομμένη και έτοιμη, θα την δείτε στην αρχή του βίντεο γιατί πρέπει να μείνει να κρυώσει. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!